Υπάρχει ένας κόσμος, μία αγορά, ένα σύστημα, μία τάξη στον κόσμο και μία υπερδύναμη βέβαια, ότι μαζί με τη φιλολογία περί θριάμβου, αμετάκλητου του καπιταλισμού και αυτού του είδους δημοκρατίας που έφερνε μαζί του, ότι ήρθε και το τέλος των εθνικών ανταγωνισμών, κατά κάποιο τρόπο ότι η καινούργια πλανητική αυτοκρατορία θα ήταν μια ενσάρκωση της παλιάς ιδέας του Εμμάνουελ Καντ, τους ιδρυτές του διαφωτισμού, περί διαρκούς ειρήνης. Οι παλιές αντιθέσεις ξεπεράστηκαν, τα έθνη δεν θα σφάζονται πια μεταξύ τους και θα ζούμε σε έναν κόσμο διαρκούς ειρήνης. Στις μέρες μας βλέπουμε, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, ότι αυτή η διάλυση των εθνών παίρνει πολύ πιο βίαιες μορφές από ό,τι οι προφήτες της νέας τάξης μας είχαν υποσχεθεί. Αυτό το παραμύθι τέλειωσε από τις αρχές της δεκαετίας του 70, με την πολύ μεγάλη κρίση εκείνης της εποχής που γέννησε και μεγάλους και κοινωνικούς κραδασμούς. Προήμιό του ήταν ο Μάης του 1968, ο παρατεταμένος Ιταλικός Μάης, τα κινήματα της αμφισβήτησης σε όλες τις καπιταλιστικές χώρες και στην Ελλάδα και σε εμάς με έναν τρόπο, από το Πολυτεχνείο, την άνοιξη της μεταπολίτευσης και όλα αυτά. Στην Αγγλία οι άγριες απεργίες είχαν φτάσει να βγάζουν από το City λεφτά γιατί περιμένανε ότι θα μπορούσε να προετοιμαζόντουσαν και για ανώμαλες εξελίξεις ακόμα και στην Αγγλία, τη χώρα που δεν είχε ζήσει ποτέ ούτε κομμουνισμό, ούτε φασισμό, ούτε μεγάλες αναστατώσεις. Το παγκόσμιο σύστημα όμως κατάφερε να ξεπεράσει εκείνη την κρίση του σε πρώτη φάση με ένα, ας το πούμε έτσι, τριπλό bypass που έκανε. Νεοφιλελευθερισμός, αποδόμηση του κοινωνικού κράτους, τσάκισμα των μισθών, των εργατικών δικαιωμάτων, αντισυνδικαλιστική νόμη, ιδιωτικοποίηση, όλα αυτά που ξέρουμε από τη συνταγή του Ρίγκαν και της Θάτσερ, παγκοσμιοποίηση εντός εισαγωγικών, απορρίθμιση των εθνικών οικονομιών και χρηματοποίηση, υπερδιόγκωση της χρηματιστικής σφαίρας δηλαδή, του χρηματοπιστωτικού συστήματος παγκόσμια, που μας πήγε σε μια εποχή γενικευμένης και μόνιμης αστάθειας. Διότι αυτός ο καινούριος, άγριος καπιταλισμός που επικράτησε, αναπτύσσεται με τις γνωστούς κύκλους της φούσκας και του κράχ. Και μία κραυγαλαία, ας πούμε, εκδήλωση αυτής της κρίσης, η πιο μεγάλη από την κρίση του 1930, έτσι, που γέννησε και το φασισμό στη Γερμανία, ήταν η κρίση του 2008, που τη ζήσαμε, την έζησε όλος ο κόσμος στο τελευταίο διάστημα και που στον πυρήνα αυτής της κρίσης βρισκόταν ακριβώς η υπερτροφία του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου, αυτόν τον σύγχρονο σάιλοκ των εθνών, που δημιουργούν όλα αυτά τα φαινόμενα που βλέπουμε και η οποία κρίση δεν ξεπεράστηκε. Σώσαν τις τράπεζες, αλλά δεν σώσαν καθόλου τους λαούς βέβαια που πληρώσαν το κόστος αυτής της κρίσης και δεν καταφέραν να σταθεροποιήσουν έστω το σύστημά τους. Και βλέπετε που είμαστε σήμερα. Deutsche Bank, η κρατεά Γερμανία, που μας πουλάει και σε όλους το δάχτυλο και μας λέει, ας πούμε, πώς πρέπει να είμαστε εγκρατείς, πειθαρχημένοι. Και έχει γίνει η αυτοκρατορία της απάτης. Είχε το σκάνδαλο της Volkswagen της προάλλες, το super σκάνδαλο, τώρα βλέπουμε ότι η Deutsche Bank, αυτή η αυτοκρατορία του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος, είναι μια τράπεζα ζόμπι. Έχει 3 ευρώ. Με 3 ευρώ, πόσα μηδενικά. Δηλαδή, όσο είναι, δεν ξέρω εγώ, το ΑΕΠ πολύ μεγάλων χωρών. Έχουν φτάσει τώρα στο σημείο να φοβούνται μια κρίση ακόμα μεγαλύτερη από το 2008, σε παγκόσμια πια κλίμακα, γιατί τουλάχιστον το 2008 υπήρχε η Κίνα, υπήρχαν αναδυόμενες αγορές που παίζαν τον ρόλο της ατμομηχανής να τους τραβήξει από το αποτελμάτωση της κρίσης. Τώρα και η Κίνα λαχανιάζει. Και έχουν εξαντλήσει και τα όπλα από τη φαρέτρα τους. Δηλαδή αντιμετώπισαν αυτή την κρίση με το περίφημο ποσοτική χαλάρωση της Αμερικάνικης Ομοσπονδιακής Τράπεζας και του Ντράγκη, δηλαδή να ρίχνουν χρήμα στην αγορά, φτηνό χρήμα, χαμηλά επιτόκια, όχι μόνο χαμηλά, αλλά τα φτάσαμε και αρνητικά επιτόκια που έχει ξαναγίνει. Δηλαδή η Ιαπωνία, η Ελβετία και άλλες χώρες αρνητικά επιτόκια. Δηλαδή ότι άμα τα έχεις στην τράπεζα τα λεφτά, θα πληρώνεις. Θα πληρώνεις δηλαδή σαν να είναι πάρκινγκ, ας πούμε, και πληρώνεις το πάρκινγκ που έχεις το αμάξι το μήνα. Δηλαδή κανονική ληστεία βεβαίως, υποτίθεται για να μας αναγκάζουν. Όχι εμάς βεβαίως, τους καπιταλιστές κυρίως. Τώρα εμείς τι λεφτά έχουμε τώρα στην τράπεζα, αλλά εμάς μας ζητεύουν απλώς. Αλλά αναγκάσουν τους καπιταλιστές να τα ρίχνουν στην παραγωγή, ας πούμε, και να μην τα κρατάνε στο θησαυρισμό, ας πούμε, τρίχες. Ούτε αυτό αποδίδει. Και μάλιστα οδηγεί στο ανάποδο. Αυτό ότι ο κόσμος τα τραβάει τις τράπεζες,
Δηλαδή, άμα είναι να έχει αρνητικά επιτόκια ή να στα τρώει ο πληθωρισμός, ας πούμε, καλύτερα να τα απακώσεις, ας πούμε, στο μαξιλάρι ή στο πάπλωμα, ας πούμε, παρά να τα έχει εκεί. Και για να λύσουν αυτό το πρόβλημα τώρα, σκέφτονται, όπως θα είδατε στις εφημερίδες το τελευταίο διάστημα, να απαγορεύσουν δια νόμου το χρήμα στη φυσική του μορφή. Και να κάνουν υποχρεωτικό για όλες τις συναλλαγές. Ήδη και η πρώτη φορά αριστερά το σκέφτεται κάτι παρόμοιο να το εφαρμόσει εδώ, γιατί πρέπει να είμαστε και στην πρωτοπορία. Τι αριστερά θα είμαστε, διάλογο. Δια νόμου να απαγορεύεται το φυσικό χρήμα. Δηλαδή να γίνεται μόνο, το οποίο έχει τεράστιους κινδύνους βέβαια, έτσι. Δεν είναι μόνο ότι θα μας ζεστεύουν ακόμα περισσότερο, διότι σε κάθε ηλεκτρονική συναλλαγή έχει προμήθεια η τράπεζα. Έτσι. Λίγο, κουτσου, αλλά στο τέλος σου έχει φάει στον χρόνο μέσα πολλά λεφτά, έτσι, το τραπεζικό κεφάλαιο. Δεν είναι μόνο αυτό, είναι σε φακελώνει πλήρως. Δηλαδή τι βιβλία διαβάζεις, τι ταινίες βλέπεις, πού πας ταξίδια, τι κάνεις, ας πούμε, γίνεσαι εθελοντικά δηλαδή φακελωμένος, και όχι μόνο φακελωμένος τι πολιτικές δραστηριότητες έχεις, αλλά τι άνθρωπος είσαι, δηλαδή παντού, ας πούμε, δεν υπάρχει κανένα ίχνος ιδιωτικής ζωής. Εδώ βλέπετε ακόμα και τα κινητά της Apple, θες το FBI να γίνουν ρουφιάνοι, ας πούμε, και να κάνει την Apple να ρουφιανεύει τον καθένα μας, ας πούμε. Το έχω κλείσει τώρα, ευτυχώς εδώ. Αλλά δεν έχω βγάλει την κάρτα. Λοιπόν, τώρα πάνω στο υπέδαφος αυτής της μεγάλης κρίσης, που ενδεχομένως να μην έχουμε δει ακόμα τα χειρότερά της, αναπτύσσεται το πνεύμα του ως όσον εαυτόν σωθήτω, ο καθένας να κάνει εξαγωγή της κρίσης του διπλανό του και να καταλήγουν οι μεγάλες υπερελιστικές δυνάμεις να πάμε στην εποχή όχι του ψυχρού πολέμου, αλλά κάτι πάρα πολύ χειρότερο, στην εποχή πρώτου παγκοσμίου πολέμου. Διότι ναι, δεν έχουν ιδεολογικές διαφορές μεταξύ τους πια, οι μεγάλες δυνάμεις του κόσμου, το ίδιο σύστημα με διάφορες παραλλαγές, ας πούμε, εφαρμόζουν, αλλά ούτε η Γερμανία του Κάιζερ με την Αγγλία του Τσάμπερλεν ή του Τσόρτσιλ ή δεν ξέρω εγώ τι είχε ιδεολογικές διαφορές, αυτό τις εμπόδισε να αιματοκυλήσουν την Ευρώπη 2 φορές. Καλά, τη δεύτερη με τον Χίτλερ, αλλά και την πρώτη που ήταν υποτίθεται η δημοκρατία της Βαϊμάρης, δημοκρατική χώρα κτλ. Ή προηγουμένως του Κάιζερ, έστω ένα αυταρχικό καθεστώς. Δεν είναι ανάγκη δηλαδή για να αιματοκυλήσουν τον κόσμο να έχουν ιδεολογικές διαφορές. Και σε αυτή την κατάσταση βρισκόμαστε σήμερα. Σε αυτό το φόντο βεβαίως δεν είναι όλοι στην ίδια μοίρα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής αποτελούν το υπερκράτος του παγκοσμιοποιημένου καπιταλισμού και τον κύριο παράγοντα που αποσταθεροποιεί τον πλανήτη. Αυτοί είναι που αιματοκύλησαν το Ιράκ και το διέλυσαν, που αιματοκύλησαν τη Λιβύη και τη διέλυσαν, το ίδιο στη Συρία, διότι νιώθουν ότι είναι η υπερδύναμη που έχει φτάσει στο ανώτατο σημείο, ας πούμε, της ισχύως της, αλλά βλέπει την κατηφόρα μπροστά της. Μια κατηφόρα απότομη βεβαίως, σταδιακή, βλέπει αναδυόμενες δυνάμεις και εξαπολύει προληπτικούς πολέμους, όχι για τα χημικά του Σαντάμ, δεν ξέρω εγώ τι, για τις φαγές του Άσαντ ή το ένα το άλλο, αλλά απέναντι στους πιθανούς ανταγωνιστές της. Τη Ρωσία που είναι πυρηνική υπερδύναμη, αν και κατά τα άλλα δεν είναι καθόλου υπερδύναμη, είναι πολύ ευάλωτη. Την Κίνα που είναι αναδυόμενη οικονομική υπερδύναμη, αν και δεν έχει τη στρατιωτική ισχύ, και ούτω καθεξής. Γι' αυτό φτάσαμε στην Ουκρανία, που ήταν μια συνειδητή απόπειρα των ΗΠΑ, που στηρίχθηκε πάνω στις πιο ακραίες φασιστικές ομάδες, οι οποίες κάνουν τώρα καινούριο Μεϊντάν εναντίον της κυβέρνησης που υπάρχει σήμερα εκεί πέρα. Θυμάστε τη Βικτόρια Νούλαντ, την αναπληρώτρια υπουργό εξωτερικών στο Κίεβο, με το περίφημο Fuck the European Union. Ποιος τους λογαριάζει, για να το πω κάπως πιο πολιτισμένα, τους Ευρωπαίους, εμείς θα βάλουμε τους δικούς μας εκεί. Με το δεξιό τομέα, με τις ναζιστικές ομάδες που κάναν λαμπαντοφορίες στο πρότυπο ακριβώς της χιτλερικής Γερμανίας, εκείνη την εποχή, και που παρεμπιπτόντως η Βικτόρια Νούλαντ, αυτό είναι ένα θέμα για την ερευνητική δημοσιογραφία, πρέπει κάποτε να το κάνουμε, αν και είναι λίγο επικίνδυνο. Ήταν εδώ τις μέρες του δημοψηφίσματος. Είχε συναντηθεί με την κυρία Πακογιάννη και με άλλους εξ όσων γνωρίζω. Διότι είχε μια πείρα από Μεϊντάν και αντι-Μεϊντάν πώς γίνονται, και τις μέρες εκείνες που ήταν κρίσιμες για την πορεία του τόπου και είμαστε στα πρόθυρα μιας ρήξης που δυστυχώς δεν έγινε ποτέ, ήταν εδώ η κυρία Νούλαντ. Δεν πάση περιπτώσει. Αυτά που μας αφορούν τώρα πιο άμεσα, για να έρθουμε και κάπως στα ζητήματα που επηρεάζουν εμάς, στην Μέση Ανατολή βλέπουμε βέβαια την τραγωδία αυτών των λαών. Βλέπουμε οι εξελίξεις εκεί, η αποσταθεροποίηση της περιοχής ξεκίνησε βέβαια σε ένα φόντο ελπίδας αρχικά, διότι η Αραβική Άνοιξη λεγόμενη, οι εξεγέρσεις που ξεκίνησαν από την Τινησία, πήγαν στην Αίγυπτο, πήγαν και στη Συρία, ήταν όλες δίκαιες εξεγέρσεις των λαών απέναντι σε απολυταρχικά καθεστώτα.
η αποσταθεροποίηση των οποίων έχει επίσης σχέση με την παγκόσμια οικονομική κρίση που λέγαμε πριν. Δεν είναι τυχαία η Αραβική Άνοιξη με την κρίση. Ξέρετε, ο καπιταλισμός δεν είναι ένα πράγμα ομογενές, όπου μάχεται η παγκόσμια εργατική τάξη με την παγκόσμια αστική τάξη άνευ αντιπροσώπων. Αποτελείται από κοινωνικούς σχηματισμούς εθνικούς, καθένας από τους οποίους έχει τις ιδιομορφίες του. Έτσι και οι κρίσεις. Δεν είναι ένα πράγμα ομογενές που απλώνεται με τον ίδιο τρόπο σε όλες τις χώρες. Ήταν μια διεθνής μετά στις παγκόσμιας οικονομική κρίση, αλλά αυτές οι κρίσεις είναι σαν τους σεισμούς, ξέρετε. Δηλαδή το σεισμικό κύμα δεν θα ρίξει κατά ανάγκη τα σπίτια πάνω από το επίκεντρό του. Εκεί μπορεί να πέσει τίποτα. Θα ρίξει τα σπίτια στη διαδρομή του σεισμικού κύματος που είναι τα πιο ευάλωτα, που είναι οι πιο αδύναμες κατασκευές. Γιατί βρίσκονται σε προέδαφος, γιατί είναι απερχαιωμένες κατασκευές, γιατί είναι γενώς προβληματικές. Έτσι και η κρίση, παρότι ξεκίνησε από τη Wall Street και το City του Λονδίνου, από εκεί ξεκίνησε. Έτσι αυτές οι Lehman Brothers, οι Bear Stearns, ή πώς τη λέγανε την αγγλική τράπεζα, δεν τη θυμάμαι τώρα. Από εκεί ξεκίνησε. Δεν έπεσε όμως η Αμερική και η Αγγλία κυρίως. Έπεσαν, ή εν πάση περιπτώσει κλονίστηκαν πάρα πολύ οι περιφερειακές χώρες της Ευρωζώνης και πρώτη από όλες η Ελλάδα, λόγω των εγγενών, δεν είναι της ώρας, να τον αναλύσουμε, στοιχείων των αδύναμων που είχε, και οι χώρες επίσης του αραβικού κόσμου, όπου ο εκφυλισμός των παλιών καθεστώτων που είχαν εμπνεύσει η ελπίδα με τις ιδιομορφίες τους σε αυτή την περιοχή της γης, του νασερισμού στα καλύτερά του, παρότι έχει βέβαια και τις πολύ σκοτεινές σελίδες των νασερισμός, ή του παθισμού στις καλές εποχές τους, γιατί ξέρετε ότι το Μπαθ φτιάχτηκε είχε μια διεθνιστική προοπτική αρχικά και δεν είχε, ας πούμε, δηλαδή ξεπερνούσε, ήταν κοσμικά καθεστώτα, με εθνικοποιήσεις, με κάποια στοιχεία σοσιαλιστικά, με την υπόσχεση ότι όλες οι εθνότητες και όλες οι τέτοιες, ας πούμε, οι διάφοροι πολιτισμοί θα έχουν μια ισοτιμία, αλλά αυτά είχαν εκφυλιστεί εδώ και πάρα πολύ καιρό σε πολύ στιγνά πολιταρχικά καθεστώτα. Οι Μουχαμπαράντε εκεί, οι μυστικές υπηρεσίες και του Άσαντ και του Μουμπάρακ ήταν σε βρίσκανε, μαθαίναν οι δικοί σου σε ποια φυλακή είσαι, αν είσαι ζωντανός μετά από ένα χρόνο. Αρχίζαν να μαθαίνουν που είσαι. Και επίσης αυτές οι χώρες όλες είχαν εκφυλιστεί και οικονομικά. Ο Μουμπάρακ ήταν μια κλεπτοκρατία απερίγραπτη και ο Άσαντ, ο ιός Άσαντ, είχε κάνει τη δικιά του περεστρόικα, όπως την έλεγε, η άνοιξη της Δαμασκού, που ήταν φιλελευθεροποίηση, ιδιωτικοποίηση δηλαδή του σκοτωμού, ας πούμε, πήρε παρά, είχε φέρει και από την Αγγλία και άλλους και είχε κάνει δουλειές και με το Σιράκ και με τους Άγγλους, και αυτά είχαν κλονίσει πάρα πολύ τα όποια ερίσματα του είχαν μείνει στα λαϊκά στρώματα, και έτσι οι εξεγέρσεις αυτές που ξεκινήσαν σε όλες τις χώρες ήταν δίκαιες εξεγέρσεις. Αυτό πρέπει να το πούμε έτσι. Ανεξάρτητα από το ποιες δυνάμεις ηγεμόνεσαν. Πάνω σε αυτό το παιχνίδι, καβάλι σε αυτό το ρεύμα, παρότι αρχικά η Αμερική, όπως θα θυμάστε, και η Γαλλία είχαν πάει στην αρχή να στηρίξουν όσο δεν παίρνουν τα καθεστώτα του Μπενάλι στην Τινησία και του Μουμπάρακ στην Αίγυπτο. Για τον Άσαντ δεν συζητάμε, γιατί ήταν στο αντίπαλο στρατόπεδο και δεν το θέλαμε εξ αρχής. Αλλά τα άλλα είχαν προσπαθήσει να τα στηρίξουν. Μπήκανε μετά όμως το κύμα αυτό για να το καθοδηγήσουν και να το ηγεμονεύσουν και τα καταφέρανε. Και ειδικά στη Συρία, βέβαια, νομίζαν ότι βρήκανε τη χρυσή ευκαιρία για να πετάξουν τους Ρώσους έξω από τη μοναδική περιοχή της Μεσογείου που είχαν ναυτική βάση, ας πούμε, και να υλοποιήσουν την Ταρτούς που είχαν οι Ρώσοι εκεί. Και νομίζαν ότι με τους αδελφούς μουσουλμάνους, τους οποίους οι Αμερικάνοι τους είχαν στην αγκαλιά τους ήδη από τα χρόνια του Μπαμπά Άσαντ, από την περίοδο του ψυχρού πολέμου, θα καταφέρουν να ηγεμονεύσουν στην καινούργια κατάσταση πραγμάτων. Σε αυτό το παιχνίδι μπήκε και η Τουρκία του Ερντογάν, με την νεοοθωμανική στρατηγική των Ερντογάν Νταβούτογλου. Πίστευε ότι με τους αδελφούς μουσουλμάνους στη Συρία, με τους αδελφούς μουσουλμάνους στην Αίγυπτο, του Μόρση εκείνη την εποχή, με τη Χαμάς στην Παλαιστίνη και ούτω καθεξής, θα γινόταν μια ηγεμονική περιφερειακή δύναμη και θα ικανοποιήσει τις φιλοδοξίες της στην περιοχή. Δεν τους βγήκε, έγινε νέμεση αυτή η τυχοδιοκτική πολιτική που εφαρμόσαν και οι Αμερικάνοι και οι τοπικοί του σύμμαχοι, η Τουρκία και η Σαουδική Αραβία, που οι Σαουδοράπες είχαν το μεγάλο εφιάλτη του Ιράν που δυναμώνει στην περιοχή. Και καταλήξανε, η νέμεσή τους ήταν μεταξύ των άλλων δύο πράγματα. Πρώτον, η ρώσικη επέμβαση, που η Ρωσία, αμυνόμενη από την πλευρά της και για τους δικούς της, ας πούμε, και τις δικές της φιλοδοξίες στην περιοχή, μπήκε στρατιωτικά με πολύ δυναμικό τρόπο, όπως είδατε, και άλλαξε τη δυναμική των πραγμάτων, με αποτέλεσμα να κινδυνεύει να χάσει και το Χαλέπι ακόμα η αντιπολίτευση εκεί και να μην της μείνει καμιά μεγάλη πόλη ουσιαστικά στη Συρία. Και δεύτερον, και το κυριότερο, το κουρδικό, που είναι ένα τεράστιο πρόβλημα στην Τουρκία. Είναι ένας λαός 30 εκατομμυρίων χωρίς κράτος.
είναι δηλαδή το πιο εκρηκτικό αλυτρωτικό κίνημα που υπάρχει στη σύγχρονη εποχή, ας πούμε, στην Ευρώπη, έτσι, στην Ευρασία, ας πούμε. Είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα σε 4 χώρες, Τουρκία, Ιράκ, Ιράν και Συρία, ας πούμε, και που αντιμετωπίζει η Τουρκία τον εφιάλτη να αποκτήσει ένα δεύτερο Κουρδιστάν, γιατί υπάρχει ήδη ένα στο Ιράκ, αλλά εκεί το ψήλο ελέγχουν γιατί είναι πιο αμερικανόφιλο, πιο δυτικόφιλο, έχει και με την Τουρκία παρτίδες. Με τη Συρία δεν είναι το ίδιο πράγμα, γιατί είναι πιο αριστερότροπο, δεν λέω πως είναι καμιά ιδανική κατάσταση, μην έχουμε αυταπάτες τώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει οπωσδήποτε δεν ελέγχεται. Έχει πολύ στενές σχέσεις με το τουρκικό ΠΚΚ και αυτή η τρέλα οδηγεί την Τουρκία τώρα να φιτιλιάζει την κατάσταση, όταν βλέπει να ρίχνει αεροπλάνο μια πυρηνική υπερδύναμη όπως η Ρωσία. Πάνω να πει ότι έχει φτάσει σε σημεία δηλαδή πολιτισμού που κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει τίποτα. Και να εκβιάζει τώρα να μπει μέσα και να κάνει τη δική της ζώνη. Το μεγάλο πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί βέβαια από όλη αυτή την κατάσταση, από όποια άποψη να δει κανείς, πρώτα απ' όλα ανθρωπιστική βεβαίως, αλλά και πολιτική, είναι το προσφυγικό. Προσφυγικό μεταναστευτικό, διότι τώρα για μας δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε και τέτοιους διαχωρισμούς, ας πούμε, ούτε έχουν και πολύ νόημα. Άμα ο άλλος πεθαίνει από τον πόλεμο ή πεθαίνει από την πείνα, δεν έχει εξίσου δικαιώματα έχει να αναζητά άσυλο, να αναζητά μια καλύτερη ζωή, να αναζητά μια λύτρωση, έτσι. Αλλά το προσφυγικό έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις πραγματικά για τον καθένα μας, για κάθε άνθρωπο που θέλει να λέγεται άνθρωπος. Δηλαδή, είναι εφιαλτική αυτή η κατάσταση των παιδιών που κάθε μέρα ξεβράζει το Αιγαίο. Και όσο και λένε οι κοινικοί Αμερικάνοι ότι πολλοί θάνατοι είναι στατιστική, ένας θάνατος είναι τραγωδία, δεν νομίζω ότι τέτοιου είδους κινησμό μπορεί να τον δεχτεί κανένας. Το πρόβλημα έχει πάρει τεράστιες διαστάσεις και αποκαλύπτει και το χαρακτήρα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης από μια άποψη. Όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση εξαπολύει τον κοινωνικό πόλεμο απέναντι στους λαούς της και απέναντι στον ελληνικό λαό βεβαίως, που είναι από τους πρώτους που πληρώνει με τη μνημονιακή τραγωδία το κόστος των πολιτικών της, με τον ίδιο κινησμό και ακόμα μεγαλύτερο αντιμετωπίζει τους πρόσφυγες. Δεν είναι μόνο οι ακροδεξιοί που λένε ότι υπάρχει ακροδεξιά και αυτή είναι που πιέζει. Η ακροδεξιά λειτουργεί σαν λαγός στις χώρες της Ευρώπης αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μπροστά πηγαίνει η Λεπέν, πίσω από τη Λεπέν τρέχει ο Σαρκοζή, πίσω από το Σαρκοζή τρέχει ο Ολάντ. Και αυτό γίνεται παντού. Στη Δανία δεν ξέρω αν. Θα το είδατε τις προάλλες. Ο νόμος που ψηφίσανε να παίρνουν τα τιμαλφή από τους πρόσφυγες, άμα έχουν αξία πάνω από 1.200 ευρώ περίπου. Το αντίστοιχο στις 10.000 κορώνες. Δηλαδή αυτό θυμίζει κατευθείαν τους Ναζί που παίρναν τα χρυσά δόντια από τους Εβραίους και τα άλλα τιμαλφή, ας πούμε, τα τιμαλφή μάλλον, στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Αυτό δεν το ψήφισαν μόνο ακροδεξιοί. Το ψήφισαν και οι σοσιαλιστές, οι σοσιαλδημοκράτες, η Ευρώπη που αλλάζει, του κυρίου Τσίπρα και που οι σύμμαχοί του, ξέρω εγώ. Ο κύριος Βέρνερ, που είναι ο Φάιμαν, ο Βέρνερ Φάιμαν, ο καγκελάριος της Γερμανίας, σοσιαλδημοκράτης και μάλιστα οι Αυστρία θεωρούνταν μέχρι πρόσφατα, την εποχή του Κράιτς και του Μακαρίτη μέχρι πρόσφατα, ότι είναι και αριστερή σοσιαλδημοκρατία. Με αυτούς που θέλει να αλλάξει την Ευρώπη ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας αυτή τη στιγμή και που τον έσωσε, υποτίθεται, τους συμμάχους μας, που τον σώσαν όταν θέλουν να μας πετάξουν από το ευρώ. Δηλαδή, σαν τον Ολάντ. Δηλαδή, τον έσωσαν ότι του δώσανε το σκηνή για να κρεμαστεί μόνος του και να ρεζιλευτεί μόνος του. Αυτό τον έσωσαν. Λοιπόν, ο Φάινμαν είναι αυτός που σήμερα κλείνει τα σύνορα, δημιουργεί αυτή τη φρίκη στην ειδωμένη. Υποτίθεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε αποφασίσει πως από τρεις χώρες δεχόμαστε πρόσφυγες, κανονικά και με τον νόμο. Και αυτούς πρέπει να τους μοιραστούμε μεταξύ μας. Ιράκ, Συρία, Αφγανιστάν. Έσχος είναι αυτό βέβαια, έτσι. Και έσχος είναι για την κυβέρνηση αυτήν εδώ που θέλει να λέγεται πρώτη φορά αριστερά που το δέχτηκε αυτό το πράγμα. Και που δέχτηκε ότι η Τουρκία, για παράδειγμα, είναι χώρα ασφαλούς διέλευσης. Που σημαίνει ότι Κούρδος αγωνιστής, Τούρκος αγωνιστής δεν μπορεί να ζητήσει πολιτικό άσυλο στην Ελλάδα. Τέτοια ντροπή, άμα την είχε κάνει η κυβέρνηση στο Σαμαροβενιζέλο, θα είχαμε βγει στα κάγκελα. Τώρα θεωρούμε δηλαδή ότι ξέρω εγώ δεν είναι και λίγο φυσιολογικό. Και λέει κανένας τίποτα. Δέχεται τον ΝΑΤΟ στο Αιγαίο περιπολίες και δέχεται ότι δεν υπάρχει θέμα πολιτικού ασύλου από αυτές τις χώρες. Εν πάση περιπτώσει, αυτό αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Ένωση και η δικιά μας κυβέρνηση το δέχτηκε. Και τώρα ο κύριος Φάιμαν, μαζί με τις άλλες χώρες που πήρε των Δυτικών Βαλκανίων, λέει ότι οι Αφγανούς δεν δεχόμαστε. Νομιμοποιεί δηλαδή τη Σερβία και την Πουγουδουμία, τη Μακεδονία, τα Σκόπια, λέει ότι δεν δεχόμαστε να. Δεν έχω κανένα τέτοιο.
με τα μακεδονικά συλλαλητήρια τότε. Είχα πει ότι επιτέλους το που έπαιξε κάτι σωστό, ας πούμε, ότι αυτά με τα ονόματα είναι σαχλαμάρες και τα μακεδονικά συλλαλητήρια είναι ανοησίες. Λοιπόν, δεχόμαστε τώρα ότι δεν έχουν δικαίωμα οι Αφγανοί να έχουν. Όχι εμείς, δεν το δέχτηκε η ελληνική κυβέρνηση, αυτό έλειπε να το δεχτεί. Αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, μιλάμε ότι είναι συνένοχοι σε εγκλήματα εναντίον της ανθρωπότητας. Περί αυτού πρόκειται. Γενικότερα, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, και θα σας το μέσω λίγο γιατί έχω επεκταθεί περισσότερο από ό,τι θα ήθελα, έχουμε σταθεί πολύ και σαν λαϊκή ενότητα στην πολιτική μας και γενικά οι δυνάμεις της αριστεράς στην κυβέρνηση στα θέματα της οικονομικής πολιτικής, στα θέματα του μνημονίου, των εργασιακών σχέσεων, του ασφαλιστικού. Πολύ καλά κάνουμε. Αυτά είναι στην αιχμή σήμερα. Και ο κόσμος δεν πείθεται μόνο με ιδέες και λόγια, πείθεται με βάση την ανάγκη και τα προβλήματά του. Πολύ καλά κάνουμε. Έχω μία αίσθηση πως έχουμε υποτιμήσει την ντροπή που αντιπροσωπεύει για τις ιδέες της αριστεράς η εξωτερική πολιτική αυτής της κυβέρνησης συνολικά. Ο Υπουργός Εξωτερικών τις προάλλες καταγγέλθηκε και ποτέ δεν απάντησε βέβαια από το διεθνή τύπο και από επίσημες πηγές και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν η Ελλάδα η χώρα αυτή που έβαλε αντιρρήσεις και ζήτησε να μετριαστεί ψήφισμα εναντίον του Ισραήλ για το έσχος των Ισραηλινών επικισμών σε βάρος των Παλαιστινίων και για το θέμα του να βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση ταμπέλες στα Ισραηλινά προϊόντα που έρχονται από τα κατεχόμενα. Διότι συνεχίζει την ίδια πολιτική του Σαμαρά και του Βενιζέλου ότι να κάνουμε άξονα με το Ισραήλ εναντίον της Τουρκίας. Και ότι το Ισραήλ θα μας ασφαλίσει απέναντι από την Τουρκία. Πέρα από την χαζομάρα αυτό το πράγμα δηλαδή. Και απορώ άνθρωποι οι οποίοι τουλάχιστον από διεθνή πολιτική και από τέτοια ξέρουν, δεν είναι ότι δεν ξέρουν, ανεξάρτητα. Αλλά είναι μερικές φορές φαίνεται ότι ο άνθρωπος πιστεύει αυτό που θέλει να πιστέψει. Δηλαδή λες και προστάτεψε την Ελλάδα, το ΝΑΤΟ από την Τουρκία το 1974 ή στα Ήμια που έλεγε ο Σιμίτης ευχαριστώ τις ΗΠΑ, τώρα περιμένουν θα μας προστατέψει το Ισραήλ απέναντι στην Τουρκία. Που τσακώνονται βεβαίως, αλλά αύριο θα τα ξαναβρούνε γιατί είναι τα δύο βασικά υποστηρίγματα της Αμερικής στην Ανατολική Μεσόγειο και στη Μέση Ανατολή. Αλλά εν πάση περιπτώσει, όπως και να έχει το πράγμα, ό,τι και να έχουν, δικαιούται η Ελλάδα να γίνεται ρεζίλ της οικουμένης. Δεν ακολουθεί ούτε καν τη Σουηδία, ξέρω εγώ. Δεν είναι καμιά πανελλαδική κυβέρνηση που είχε το θάρρος να αναγνωρίσει η κυβέρνησή της στο κράτος της Παλαιστίνης. Εδώ βγάλανε ένα ψήφισμα στη Βουλή με το ζόρι, το οποίο έχει την ίδια αξία με το ψήφισμα του ΟΗΕ ή με το ψήφισμα της Βουλής των Κοινοτήτων, του Κάμερον. Η στάση της κυβέρνησης Τσίπρα είναι η στάση της κυβέρνησης Κάμερον στο Παλαιστινιακό σε αυτό το θέμα. Και σε άλλα θέματα είναι πολύ χειρότερα. Σας είπα πριν ένα. Το δεύτερο είναι ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο οποίος δεν είναι τόσο άσχετος από εξωτερική πολιτική, φαντάζομαι. Πάει στην Ιερουσαλήμ και υπογράφει η αιώνια πρωτεύουσα διαχρονική του κράτους του Ισραήλ. Η Αμερική του Ομπάμα δεν το λέει αυτό το πράγμα. Η Αμερική έχει πρεσβεία στο Τελαβίβ, δεν έχει στην Ιερουσαλήμ. Δεν την αναγνωρίζει σαν πρωτεύουσα του Ισραηλινού κράτους, την αναγνωρίζει σαν πρωτεύουσα και του μελλοντικού Παλαιστινιακού κράτους. Έχουμε φτάσει δηλαδή με αυτή την κυβέρνηση σε πράγματα που η κυβέρνηση της δεξιάς του Καραμαλή, ειλικρινά πιστεύω σε αυτές τις συνθήκες, τόσο χάλια δεν θα ήταν. Σας είπα και πριν για την απαράδεκτη κατάσταση με την εμπλοκή του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο, που αν πάρουμε τις μετρητήσεις και ανταποκριθεί στην αποστολή του, σημαίνει ότι θα πνίγει τους πρόσφυγες. Σημαίνει δηλαδή ότι οι αποστολές διάσωσης που ήταν μέχρι τώρα απέναντι στους πρόσφυγες και που φυσικά αυτό έκανε η κυβέρνηση και καλά έκανε και οποιαδήποτε ελληνική κυβέρνηση, αυτό θα πρέπει να κάνει, να διασώζει τα παιδάκια που πνίγονται εκεί, τώρα θα μετατρέπονται σε αποστολές αναχέτησης. Που σημαίνει ότι θα πνίγονται περισσότεροι άνθρωποι. Λες και είχαν πρόβλημα με τη Frontex, δεν τους έφτανε η Frontex, έπρεπε να βάλουν και τον ΝΑΤΟ από πάνω. Φυσικά ταυτόχρονα εξυπηρετούν και άλλες σκοπιμότητες, να παρακολουθούν τους Ρώσους, να υποτείνουν τα ρωσικά καράβια κτλ. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πάει να είναι μια εγκληματική πράξη απέναντι σε αυτό το τεράστιο πρόβλημα που έχουμε. Για όλους αυτούς τους λόγους, οι απειλές του πολέμου και της εμπλοκής της Ελλάδας σε επεισόδια, είτε μέσω της Συρίας, είτε και στο Αιγαίο το ίδιο. Δηλαδή, άμα εφαρμοστεί αυτή η απόφαση, ευτυχώς προς το παρόν αντιδράει η Τουρκία κυρίως. Διότι η Τουρκία δεν αντιδρά για άλλο λόγο. Απέναντι στη Ρωσία, μια χαρά της είναι η ενεργοποίηση του ΝΑΤΟ. Αντιδρά όμως γιατί δεν θέλει να παίρνει πιο πολλούς πρόσφυγες πίσω αυτή. Οπότε, σε αυτό το θέμα πρέπει να λέμε όπως λέγανε Βάστα Ρόμελ, Βάστα Ερντογάν δηλαδή.
για να μην γίνει, γιατί καταλαβαίνετε, να επιχειρούν ελληνικά καράβια, τουρκικά καράβια σε αμφισβητούμενες ζώνες που η Τουρκία τις διεκδικεί σαν γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο, δεν έχουν άδικο οι Ρώσοι που το είπαν στο ΤΑΣ της προάλλες, ότι ο κίνδυνος ρωσοτουρκικών εμπλοκών ενισχύεται από αυτή την ανατολική ανάπτυξη. Για όλους αυτούς τους λόγους πιστεύω πως η πολιτική αυτή της κυβέρνησης είναι η εξωτερική, πέρα από το ότι είναι ηθικά παράδεκτη, είναι και από πολλές απόψεις επικίνδυνη στην περιοχή μας και ότι χρειάζεται να αναδειχθούν περισσότερο αυτά τα προβλήματα. Χρειάζεται η συσπήρωση όλων των δυνάμεων των αντιπολεμικών, των διεθνιστικών, των αντιπεριαλιστικών της ελληνικής κοινωνίας, πέρα από οποιασδήποτε άλλες ιδεολογικές διαφορές. Δεν είμαστε στην κατάσταση που μας επιτρέπει η ιστορία, την πολυτέλεια, να προτάξουμε τις σκληρές ιδεολογικές διαχωριστικές γραμμές. Είμαστε στην κατάσταση, θα το έλεγα χοντρά, ας το πούμε έτσι, πώς ήταν η αριστερά, η διεθνής και η ευρωπαϊκή το 1915 ήταν το Τσίμερβαλτ, ή 16 νομίζω, της αριστεράς του Τσίμερβαλτ. Όταν υπήρχε αυτό το κύμα του εκφυλισμού και της ντροπής της ευρωπαϊκής αριστεράς, όταν τα μεγάλα κόμματα και πρώτα απ' όλα βέβαια το κόμμα της Γερμανικής Σοσιαλδημοκρατίας που ήταν η τιμή, το μεγάλο, η δόξα της ευρωπαϊκής αριστεράς, είχε φτάσει στο έσκατο σημείο κατάπτωσης να ψηφίσει τις πολεμικές δαπάνες και να οδηγήσει την ευρωπαϊκή νεολαία στη σφαγή του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Και βρέθηκαν κάποιες μειοψηφίες, μικρές μειοψηφίες εκείνη την εποχή. Κάπου είχε πει ο Αντώνης, μου φαίνεται σε μια άλλη, ότι η συνδιάσκεψη του Τσίμερβαλτ, 38 άτομα ήταν, θα χωράγανε σε ένα πούλμαν, έτσι. 38 ήταν. Και η αριστερά του Τσίμερβαλτ, Λένιν και οι υπόλοιποι ήταν 8. Λοιπόν, αλλά τότε αυτοί οι άνθρωποι που έσωσαν, αυτές τις πρωτοπορίες, δεν ήταν άνθρωποι, ήταν ρεύματα, αλλά αυτές τις πρωτοπορίες, μικρές όμως εκείνη την εποχή, που έσωσαν την τιμή της ευρωπαϊκής αριστεράς, δεν έβαλαν μπροστά τις σκληρές ιδεολογικές αντιθέσεις. Ήταν εκεί στο Τσίμερβαλτ και ο Λένιν και ο Τρότσκι που πριν από 2 χρόνια τρογόντουσαν σαν σκυλιά στην πολεμική μεταξύ τους. Ήταν από τους Μενσεβίκους ο Μαρτόφ, ο Άξον, οι διεθνιστές από τους Μενσεβίκους. Ήταν επαναστάτες ο Τσέρνοφ. Και χάρη σε αυτή την κοινή με τοπική δράση απέναντι σε αυτά που καίνε τον κόσμο της εργασίας, σε ένα θέμα ζωής και θανάτου, όπως ήταν ο πόλεμος εκείνη την εποχή. Όπως είναι ο πόλεμος και σήμερα, τα μνημόνια, ο κοινωνικός πόλεμος που μας μαστίζει, θα έλεγα πως πρέπει να μιμηθούμε αυτό το παράδειγμα, να αφήσουμε τους μικρούς αριστερούς εμφύλιους αυτή την εποχή μπροστά στο μεγάλο πρόβλημα που έχουμε μπροστά μας, στον κοινωνικό πόλεμο του κεφαλαίου και στους φωνικούς πολέμους του υπεραλισμού και να φτιάξουμε μια καινούργια αριστερά του Τσίμερβαλτ και αυτή, άμα θέλετε, θα είναι και η καλύτερη τιμή και στην επέτειο που έχουμε σήμερα της ΕΠΟΝ και του αντιφασιστικού αγώνα. Αυτά είχα να πω εγώ, συγγνώμη που ξεπέρασα το χρόνο μου και δίνω το λόγο στον Αντώνη. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, ο Πέτρος περιέγραψε πάρα